Μήπως μπορείτε να μας πείτε κάποια στοιχεία για την επαγγελματική σας και ακαδημιακή σας πορεία? Ευχαριστώ. Καταρχάς, είμαι ο Χάρης Μοντράκης, συνεργαζόμενος ερευνητής στο ΙΤΕ. Ξεκίνησα από το Λύκειο, μετά πρώτο μου πτυχίο στο Επιστήμης Υπολογιστών, μεταπτυχιακό και διδακτορικό και κατέληξα να συνεργάζομαι με το Εργαστήριο Υπολογιστικής Βιοιατρικής του ΙΤΕ, όπου κάνω πράγματα σχετικά με τεχνητή νοημοσύνη στον τομέα της υγείας. Μετά. Θα θέλαμε να μας παρουσιάσετε ένα επάγγελμα που να σχετίζεται με την τεχνητή νοημοσύνη και σύμφωνα με προβλέψεις αυτό να έχει δυνατότητες επαγγελματικής αποκατάστασης. Αυτό που έχω στο μυαλό μου να σας πω είναι ένα επάγγελμα που, ή μάλλον μια πληθώρα επαγγελμάτων που έχουν να κάνουν με εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στον τομέα της υγείας. Τέτοιες εφαρμογές είναι πάρα πολλές και αυτό και έχουν να κάνουν από το πώς προτείνεις σε γιατρούς να βελτιώσουν φαρμακευτική αγωγή, την αντιμετώπιση του ασθενή, από το να καταλάβεις τελικά ο ασθενής πώς συμπεριφέρεται, πώς πάει, αν ακολουθείς φαρμακευτική τολογή, αν έχει κάποιο είδους κατάθλιψης, αν μπορείς να κάνεις κάτι να το βελτιώσεις, πώς μπορείς να το βελτιώσεις. Έχει να κάνει με αισθητήρες που μπορείς να το βάλεις πάνω του, όπως έξυπνα βραχιολάκια, άλλους αισθητήρες πίεσης πάνω του και ένα σωρό άλλα πραγματάκια, τα οποία μπορείς να καταλάβεις ο ασθενής πώς κινείται στον χώρο, πώς είναι η καθημερινή του ζωή, πώς αντιλαμβάνεται την ασθένειά του, πώς είναι όταν είναι υγιής και όλα αυτά να τα συνδυάσεις και να μπορείς να του δώσεις μια καλύτερη αγωγή και να του εξασφαλίσει μια καλύτερη πορεία για την ασθένειά του ή και μια καλύτερη ποιότητα ζωής στην καθημερινότητά του. Για ποιους λόγους επιλέξατε να μας παρουσιάσετε το παραπάνω επάγγελμα? Γιατί θεωρώ ότι έχει πολλές προοπτικές πλέον στην εποχή μας. Φαίνεται ότι οι εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης όλο ένα και περισσότερο θα χρειάζονται στην καθημερινή μας ζωή και αυτό απαιτεί την ύπαρξη ανθρώπων που να μπορούν να φτιάχνουν τέτοιες εφαρμογές, να τις καταλαβαίνουν και έτσι ώστε στο τέλος ο καθημερινός άνθρωπος να μπορεί να τις χρησιμοποιεί. Θεωρώ λοιπόν ότι τα επόμενα χρόνια είναι κάτι που θα έχει πάρα πολλή ζήτηση και θα σας πρότεινα, αν σας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο, να ασχοληθείτε κι εσείς. Ποιες μαθησιακές διαδρομές πρέπει να ακολουθήσει κανείς για το συγκεκριμένο επάγγελμα? Δεν θα έλεγα ότι υπάρχει πολύ αυστηρά καθορισμένη μαθησιακή διαδρομή. Είναι λίγο πολύ όπως τα υπόλοιπα επαγγέλματα που ξέρετε. Μπορεί π.χ. ένας που τελειώνει το ΕΠΑΔ να συνεχίσει με ΙΕΚ και στη συνέχεια, αν θέλει, μπορεί να πάρει κάποιο πτυχίο τέλος πάντων πανεπιστημίου, να κάνει μεταπτυχιακό ή να κάνει κάποιο διδακτορικό. Τώρα όλα αυτά είναι πολλά μαζί. Μπορεί κανείς να σταματήσει, τι να σου πω, ακόμα και στο ΕΠΑΔ, αν το αρέσει και ασχολείται με τέτοιες τεχνολογίες και βρει κάποιο τρόπο να ασχοληθεί και δείξει ότι έχει ενδιαφέρον, θα μπορούσε πολύ άνετα να προσφέρει στο πεδίο και να βρει εργασία πάνω στο πεδίο. Το βασικό νομίζω είναι να το αρέσει και να έχει όρεξη να πληρώσει κόπο και χρόνο. Όχι τόσο πολύ το τι πιστοποίηση θα έχεις. Okay. Βέβαια καταλαβαίνεις ότι αν έχεις πτυχίο, έχεις κάποιες πόρτες ανοιχτές. Αν έχεις μεταπτυχιακό, έχεις λίγο περισσότερο. Διδακτορικό, λίγο ακόμα περισσότερο. Κάπως έτσι πάει. Πού μπορώ να βρω εκπαίδευση κατάρτιση στον τομέα αυτό? Στα λύκεια αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι θα βρείτε ή στα τεχνικά λύκεια κάποια σχετική κατάρτιση. Όμως σε κάποια ΙΕΚ θα μπορούσε, χωρίς να έχω κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών στο μυαλό μου. Σίγουρα όμως σε ΤΕΙ και σε πανεπιστήμια αυτή τη στιγμή όλες τις χώρες, τα περισσότερα τμήματα έχουν σχετικά μαθήματα που είναι πολύ καλά και πολύ ωραία και θα μπορούσε κανείς να τα παρακολουθήσει. Τώρα, αν δεν θέλεις κάποιο πανεπιστήμιο ή ΤΕΙ, το δίκτυο είναι γεμάτο με τέτοια μαθήματα. Υπάρχουν πολύ αξιόλογα και καλά μαθήματα online ηλεκτρονικά. Μπορεί κανείς να τα παρακολουθήσει και να πάρει την αντίστοιχη γνώση, προφανώς βέβαια χωρίς την αντίστοιχη πιστοποίηση. Ποιο είναι περίπου το πρόγραμμα σπουδών? Για να ασχοληθείς με τεχνητή νοημοσύνη θα έλεγα ότι θέλεις λίγο μαθηματικά. Σίγουρα σου χρειάζεται κάποια μαθηματικά. Άρα το πρόγραμμα σπουδών κανενός θα έλεγα ότι πρέπει από το Λύκειο να έχει πάρει σχετικά καλές βάσεις στα μαθηματικά
τις οποίες να έχει όρεξη να εξελίξει κάπως και λίγο. Βέβαια, αντιλαμβάνουμε ότι δεν θα γίνουν όλοι οι ερευνητές τεχνητής νοημοσύνης, αλλά κάποιοι μπορούν να εργαστούν στην δημιουργία ενός προγράμματος ή ενός αισθητήρα ή κάποιου τεχνικού κομματιού. Οπότε χρειάζεται τις αντίστοιχες γνώσεις και ικανότητες από εκεί. Δεν θα έλεγα ότι υπάρχει πολύ σαφές πρόγραμμα σπουδών. Το βασικό είναι τα μαθηματικά. Από εκεί και πέρα θα πρέπει, ανάλογα με το κομμάτι που τον ενδιαφέρει, να πάρει με κάποιο τρόπο αυτές τις γνώσεις που του χρειάζεται. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις για την παρακολούθηση του παραπάνω προγράμματος? Οι προϋποθέσεις είναι μόνο η όρεξη και τίποτα άλλο. Και να του αρέσει να ασχοληθεί με κάτι τέτοιο. Να θέλει να συνεισφέρει με τέτοιες εφαρμογές που είναι πολύ πολύ χρήσιμες στο τομέα της υγείας. Αυτό. Και επίσης υπάρχει επιστοποίηση. Ανάλογα με το δρόμο που θα επιλέξεις, γιατί όπως σας εξήγησα δεν είναι ένας δρόμος, αλλά είναι πολλοί που μπορεί να σε φέρνει στο ίδιο αντικείμενο. Μπορεί να υπάρχει ή μπορεί να μην υπάρχει. Δηλαδή, αν επιλέξεις να πας σε ένα πανεπιστήμιο και να πάρεις ένα μάθημα σχετικό με τεχνητή νοημοσύνη και έτσι κάπως να κατευθυνθείς, η πιστοποίηση είναι το πτυχίο σου, το μεταπτυχιακό σου ή το διδακτορικό σου. Αλλά αν επιλέξεις απλά να διαβάσεις από μόνο σου γιατί αυτό είναι που σου αρέσει, δεν έχεις κάποια πιστοποίηση και ίσως και να μην σου χρειάζεται. Ωραία. Το βασικό σου τα λέω είναι να σου αρέσει και να θέλεις να ασχοληθείς και να βρεις βέβαια το πεδίο για να ασχοληθείς. Γιατί μπορεί να σου αρέσει, μπορεί να έχεις τις γνώσεις, αλλά κάποιος να θέλει πτυχίο για να σε προσλάβει, οπότε να μην έχεις κάποιο τρόπο να πας εκεί. Είναι απαραίτητη η γνώση ξένων γλωσσών? Θα έλεγα ότι είναι απαραίτητη. Πρέπει οπωσδήποτε να ξέρεις αγγλικά πλέον. Τα αγγλικά φτάνουν, αλλά σίγουρα δεν πας πουθενά χωρίς αγγλικά. Όλη η βιβλιογραφία που διαβάζουμε είναι στα αγγλικά πλέον και δυστυχώς χρειάζεται και να γράφουμε πλέον στα αγγλικά. Επομένως, πρέπει οπωσδήποτε να φροντίσεις να μπορείς να καταλαβαίνεις και να διαβάζεις και να γράφεις στα αγγλικά. Ποιες δραστηριότητες εκτελούνται στο συγκεκριμένο επάγγελμα? Καθώς αυτό που παρουσίασα είναι μια πληθώρα επαγγελμάτων, οι δραστηριότητες σου μπορεί να ποικίλουν από το να κάνεις έρευνα για την ανάπτυξη ενός καινούριου αισθητήρα μέχρι μιας καινούργιας τεχνικής για να κατατάξει ένα ασθενή σε κάποια κατηγορία πραγμάτων ή να ανακαλύψεις συσχετήσεις που δεν μπορείς να φανταστείς. Δηλαδή, για παράδειγμα, ότι το κάπνισμα συσχετίζεται με κάποιες παθήσεις. Είναι πολύ εύκολο πλέον με τεχνικές τεχνητής νοημοσύνης να το ανακαλύψουμε όσο ποτέ άλλοτε. Σκεφτείτε ότι για τα πρώτα χρόνια που το κάπνισμα κυκλοφόρησε θεωρούνταν ως καλό. Αν είχαν τότε τις τεχνολογίες που έχουμε σήμερα για να κρίνουν τι συμβαίνει με αυτούς που καπνίζουν, πολύ γρήγορα θα βλέπανε ότι έχει αρνητικό αντίκτυπο στην πληθώρα τομέων της υγείας, τέλος πάντων. Ποιες είναι οι προοπτικές απασχόλησης? Θα έλεγα ότι οι προοπτικές απασχόλησης είναι τεράστιες στη σημερινή εποχή, ειδικά την επόμενη πενταετία, δεκαετία που εσείς στοχεύετε να είστε στην αγορά. Πιστεύω ότι όλοι θα θέλουν, τέλος πάντων μια πληθώρα επαγγελμάτων θα ζητάνε ανθρώπους που έχουν σπουδάσει αντικείμενο σχετικό με τεχνητή νοημοσύνη και ειδικά στην υγεία. Γιατί αυτή τη στιγμή η Ευρώπη είναι γεγονός ότι γερνάει και συνεπώς θέλουμε όλο ένα και περισσότερο εφαρμογές που να βοηθάνε οι ηλικιωμένους να διατηρούν μια ποιότητα ζωής. Επομένως, κατά εξοχήν, τα επόμενα χρόνια η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας τρόπος να βοηθήσει σε αυτή την ποιότητα ζωής και σίγουρα θα χρειαστούν άνθρωποι που να κατέχουν το επάγγελμα και να το σπουδάζουν. Ποιες είναι οι επιχειρήσεις που αναζητούν προφίλ επαγγέλματος όπως αυτό που περιγράφετε? Επιχειρήσεις θα έλεγα που ασχολούνται στον χώρο της υγείας. Εταιρεία. Αν μια επιχείρηση ασχολείται στον τομέα της υγείας, σίγουρα στις μέρες μας θα θέλει ανθρώπους που μπορούν να βοηθήσουν με, τέλος πάντων, με εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης. Σίγουρα. Άρα, με αυτή την έννοια, τα νοσοκομεία, σε λίγο καιρό, όχι ακόμα, αλλά δειλά-δειλά τα νοσοκομεία ψάχνουν τέτοιους ανθρώπους, εταιρείες που φτιάχνουν εφαρμογές για νοσοκομεία, εταιρείες που φτιάχνουν αισθητήρες, ρολόγια, έξυπνα, κάσκες τεχνητής VR, τα πάντα. Τα μόνα όρια είναι η φαντασία σας.
Ποια είναι η εξέλιξη σταδιοδρομία στο συγκεκριμένο επάγγελμα? Θα έλεγα ότι υπάρχουν μεγάλες προοπτικές εξέλιξεις ανάλογα με το πόσο καλός είσαι και το πόσο γρήγορα μαθαίνεις, μπορείς να φτάσεις παντού. Μπορείς να φτιάξεις ακόμα τη δικιά σου εταιρεία που θα έχει το δικό σου προϊόν στον χώρο και να γίνεις καθολικούς που λέμε. Αυτό είναι. Ευχαριστούμε. Για ποιο λόγο επιλέξετε να δουλέψετε πάνω στην υγεία? Ήταν κάτι που προτάθηκε και αυτό το δεχτήκατε ή κάτι που το ξέρατε? Η αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή με έφερε ο δρόμος στην υγεία. Εγώ έκανα διαχείριση δεδομένων και με έφερε ο δρόμος στο να διαχειριστώ δεδομένα υγείας. Όμως γρήγορα αντιλαμβάνεσαι ότι δεν είναι δεδομένα υγείας, αυτά τα δεδομένα αντιπροσωπεύουν κάποιους ανθρώπους. Και το να βοηθήσει στη βελτίωση της ζωής έστω και ενός ανθρώπου, θεωρώ ότι είναι τεράστιο. Αυτό.